Αλυπόφορη, Μάρθο. Αλυπόφορη. Απαιτητική. Ισχυρογνώμων. Θρασιτάτη. Πάλι με την Ελένη Τάχη. Ποια Ελένη, Μάρθο. Μπροστά στη Ρώας Μαρία Ελένη είναι άγγελος. Εκπεσόν άγγελος, αλλά άγγελος. Κωνσταντίνε, εμείς οι άντρες, την υπογραφή μας και το άλλο που ξέρεις, πρέπει να προσέχουμε που τα βάζουμε. Εσύ δεν πρόσεξες. Πάψε, χιδέα, παλιωτόμαρο. Εσύ έπρεπε να προσέξεις. Εγώ. Εγώ ή τι εγώ, τι έκανα εγώ. Δεν έκανα τίποτα. Εσύ έκανες. Πρώτον, διότι γνώσκεις ότι δεν πίνω αλκοόλ και με άφησες να πιω. Δεύτερον, διότι στην οικία σου γνώρισα τη Γαλλίδα, η οποία την χάνει και με τρέσα σου. Και τρίτον, αφού μας είδες βρε Μάρθο μεθυσμένου στα μάλα να προχωρούμε σε πράξεις, φου κύριε, γιατί δεν μας σταμάτησες. Πού να φανταστώ, Κωνσταντίνε, εγώ νόμιζα ότι τη βρίσκατε. Ποια βρίσκαμε. Τη χαμένη σας αδελφή από τη Μικρά Ασία. Ποια να βρίσκατε, ρε Κωνσταντίνε. Να μην μιλάς αργό για να σε καταλαβαίνω. Αν εννοείς ότι βρίσκαμε την Ιδονή, καμία Ιδονή δεν ενθυμούμε να βρήκα. Τουλάντιον, βρήκα τον πελά μου. Βρε Μάρθο, είσαι σίγουρος ότι μας είδες να συνουσιαζόμαστε με τη Γαλλίδα? Μήπως το παιδί είναι αλουνού? Το παιδί δεν είναι αλουνού, είναι δικό σου. Πάει και τελείωσε. Αχ, βάσανα, βάσανα. Απ' τη μια στιγμή στην άλλη να καθίστασαι πατέρας χωρίς να το έχεις επιλέξει. Καλύτερο βέβαια τη δική σου περίπτωση που δεν μπορείς να γίνεις πατέρας ποτέ. Δεν μας χύσεις, ρε Κωνσταντίνε. Συγγνώμη, φίλτατε. Είναι άκομψο να σου υπενθυμίσω συνεχώς ότι είσαι τζούφιος. Σταματήστε πια αυτό το τζούφιος! Γι' αυτό με κατέληψε και η Πέγγι. Και μου λείπει, ρε γαμώτη μου. Μου λείπει. Τι ακριβώς σου λείπει, Μάρθο? Το λαμπερό μυαλό της ή η λαμπερή αταλαντοσύνη της? Πάντως την κατανοώ και ο λίγον την κασόνα δύο. Όπως και να το κάνουμε, δεν θα κρατήσει που δεν θα κρατήσει ούτε κοντάρι στη σκηνή του θεάτρου να μην κρατήσει ένα μωρό στην αγκαλιά. Ωραία, τα καταφέραμε. Εγώ δεν έχω μια γυναίκα που θέλω και εσύ έχεις μια γυναίκα που δεν θέλεις. Το μόνο πράγμα που με παρηγορεί, Μάρθο, είναι το μωρό. Γιατί αυτό έχω αρχίσει και το θέλω. Ναι, και ξέρεις, αυτό το μωράκι θα είναι και ωραίο, ε. Ξανθό, γαλανομάτικο. Γιατί ξανθό, γαλανομάτικο? Αφού εγώ έχω μαύρα μαλλιά και μαύρα μάτια. Η Ρόσμαρι είναι καστανόξανθη με καστανά μάτια, πού κι ως που. Δεν ξέρεις, μπορεί να πάρει από κανένα θείο του. Δεν έχουμε, Μάρθο, θείους, ούτε ξανθούς, ούτε και ανώφθαλμους. Εχθές το βράδυ. Είδα στον ύπνο μου τον ιό μου. Φορούσε τα γυαλάκια του πάνω στο μικρό χλωμό μου τράκιτο και μου έλεγε: Πατερούλη, έλα να διαβάσουμε βυζαντινολογία. Μήπως έπλαινε τα χέρια του και με μεταντίν. Σιγά με μοιάσει εσένα το μωρό, ρε Κωνσταντίνε. Και σε ποιον θα μοιάσει, δηλαδή? Είπαμε. Μπορεί να μοιάσει σε κανένα θείο του. Μπα μανία με το θείο. Μάρθα, έχει παρανοήσει, μου φαίνεται. Αλλά φταίω κι εγώ. Δεν πρέπει να ομιλώ συνέχεια για μωρό μπροστά σε έναν άντρα που είναι. Λυψός άντρας. Κόφτο πια, ρε Κωνσταντίνε. Κόφτο θα πνιγώ. Κόφτο, σε παρακαλώ. Συγγνώμη, συγγνώμη. Δεν θα ξαναπώ τίποτα. Τίποτα δεν θα ξαναπώ. Συγγνώμη. Δηλαδή τώρα εσύ είσαι ένα είδος ευνούχου. Αχ, δεν βλέπω το Μάνθο και μου έρχεται να τρελαθώ. Αχ, βλέπω συνέχεια τη Ρόσμαρη και μου έρχεται να τρελαθώ. Αχ, θα πλύνω πάλι μόνος μου τα ποτήρια και θα τρελαθώ. Ρε Νικόλα Έλεος, δεν καταλαβαίνεις τι δράμα περνάω. Αν εσύ περνάς δράμα, εγώ περνάω καβάλα. Είχα που είχα καβάλα την κατακουζίνα, τώρα με καβάλισε και η άλλη, η κατακατίνα. Ρε Πέγγι, πώς τη λένε την Κατίνα στα γαλλικά? Κατρίν. Πολύ Κατρίνα. Κατά Κατρίνα σου λέω. Και να σκεφτείς, εγώ πίεσα την κατακουζίνα για να την αποκαταστήσει. Τι ήθελα και το έκανα, έβαλα τα χέρια μου και έβγαλα τα μάτια μου. Καλά, και αυτοί γιατί δεν πάνε να μείνουν κάπου αλλού? Έλατε, την κάστρωσες που την κάστρωσες, κύριε, την κάστρωσες τώρα και εμένα. Πάρ' τη γυναικούλα, σου φτιάξτε ένα ωραίο σπιτικό, να γενοβολάτε με την ησυχία σας. Και άμα γίνει το δικαστήριο και το κερδίσει που σιγά μην το κερδίσει, τότε ξαναγυρνάτε οικογενειακώς. Ρε Λενάκη, μήπως να φεύγεις εσύ προσωρινά? Τι είπες τώρα, Νικόλα, τι είπες? Να αφήσω εγώ τη μοναδική περιουσία που έχω στον κόσμο? Δεν είσαι καλά? Θα κάτσω εκεί να τους πάσω τα νεύρα. Ναι, αλλά προς το παρόν θα σπάνε εκείνοι. Ναι, μου τα σπάνε γιατί η κυρία είναι έγκυος, κατάλαβες? Και μόλις πάω να τη την πω, αρχίζει αμέσως. Αχ, το παιδί, αχ, θα πάθει τίποτε τον μπιμπί. Η κοιλιά μου, η κοιλιά μου, τι να κάνω κι εγώ? Είμαι ευαίσθητη σε αυτά τα θέματα. Τι δεν είμαι? Λοιπόν, αυτό το τσιγουράδικο που άνοιξε απέναντι καταπληκτικό. Νικόλα μου, το Κιλιμάντζαρο τι ψώματα έχει? Ναι. Μπράβο ρε, μπράβο ρε, ωραίοι φίλοι, άνα μου χαθείτε ρε. Οπα, καινούργιος πελάτης και μου σμούλης. Πάω εγώ. Άσε, άσε, άσε εσύ, μόλις κόλλησες, τώρα έχεις το πέμπτος. Θες να πάω εγώ να αισθανθώ και λίγο γυναίκα, γιατί κοντά μου να ξεχάσω πώς είναι. Τι θα πιείτε? Ένα ουίσκι. Μα εσένα σε ξέρω. Έχουμε... Όχι, δεν έχουμε, γιατί αν είχαμε θα το θυμόμουν. Δεν έχω πάρει και τη Μεσή Ελλάδα. Όχι, βρενό, έχουμε συναντηθεί. Μένεις Μαρούση? Ναι, στη Σπυρούλουη. Βέβαια, κοκκινομάλα. Βέβαια, σε βλέπω στο περίπτερο. Και μάλιστα μου είχε κάνει εντύπωση μια φορά που έβριζες μια κουζίνα στον δρόμο. Α, ναι, ξέρεις, αυτή η κουζίνα είναι άλλου είδους κουζίνα. Είναι κατακουζίνα. Είναι από τις κουζίνες που κάνουν ψήσιμο διαρκείας.
Για να σου δώσω να καταλάβεις αυτή η κουζίνα ψήνει ακατάσχετα. Κάτσε να το πούμε, μυστική σόρτια. Να σου φέρω το ουίσκι πρώτα. Το ουίσκι είναι δευτερεύον, κάθεσε, το πρωτεύον είναι ότι γνωριστήκαμε. Είμαι ο Μάριος. Χαίρομαι πολύ, Ελένη. Πέγγι, φέρε μας δύο ουίσκι. Άντε πια, να δουλέψει και κανένας εδώ μέσα. Και τι δουλειά κάνεις εσύ, Μάρια? Έχω το δισκάδικο στην πλατεία. Έλα ρε, ξέρεις πόσα CD έχω? Μεγάλη συλλογή. Θα έρθεις καμιά μέρα από το σπίτι να σου δείξω τη συλλογή μου? Βέβαια. Σ' αρέσουν οι Αριέμ? Βέβαια. Ωραία ρε, φέρε όλα τα CD τους. Έγινε. Ωραία, και όπως θα έρχεσαι, φέρε και το μηχάνημα που τα παίζει, γιατί δεν έχω. Εντάξει. Να σου πω, το σπίτι μου είναι δίπλα στο σουβλατζίτικο του Γιώργου. Φέρε και κανένα σουβλάκι. Κωνσταντά! Κωνσταντά, βγες εσύ! Βίτε! Τι έγινε, Ρόσμαρη? Πονάς? Έπαθε τίποτα το παιδί? Νο. Θέλω απλά να σου δείχνω κάτι ταπισσερί τρε ζωλή για τη σάλα μόνο εμπιά. Μα αφού δεν έχουμε τραπεζαρία. Καλά, δεν είπαμε ότι το γραφείο σου θα γίνει τραπεζαρί? Όχι, δεν είπαμε. Είπες και να μην το ξαναπείς, απαντάω. Ένας πονός, το μπέμπε. Καλά. Αν είναι να ταράσετε το μπέμπε, να σου δώσω και το γραφείο μου, να σου δώσω και το πτυχίο μου, θες και την έδρα μου? Πάρ' και την έδρα μου. Μόνο σε παρακαλώ, σήκω από εκεί, εκεί είναι η μεριά της Ελένης. Μα Κωνσταντά, πότε επιτελούς θα γίνει όλο το μεζόν δικό μας? Μετά που θα το κερδίσεις στη δίκη, θα το γράψεις στο μπέμπε, νεσπά. Oui, bien sûr, εντάξει, σ' αυτερεμάν, μόνο σήκω σε παρακαλώ, και θα κατέβει καρσόλα και θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Εμένα μα δεν θέλω, δεν με σηκώνει ούτε γεγανός. Και τώρα θέλω ένα γκατό. Γλυκό? Τι γλυκό? Να πεταχτώ εις το γειτονικό σαχαροπλαστείο να σου πάρω, παρότι έτοιμη αφορά με διακόπτης από τη μελέτη μου. Merci, mon amour. Θέλω μία crème brûlée. Crème brûlée δεν νομίζω να έχουν τα ελληνικά σαχαροπλαστεία. Θέλεις μία πάστα, ένα παγωτό, ένα μπακλάβα? No. Θέλω μία crème brûlée. Θα υπάρχει κάποια πατησερή κάπου που θα κάνει? Μα αυτή η πατησερή κάπου μπορεί να είναι στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει και αεροπλάνο. Έχεις τρελαθεί τελείως. Ρόσμαρι, υπερβάλλεις, δηλαδή, για το όνομα του Θεού. Το μπέμπε φωνάζει, θέλει crème brûlée. Μάλιστα, μαντάμ. Crème brûlée. Με τρένο, με αεροπλάνο, με μουλάρι, γιατί άμα μουλαρώσεις εσύ... Crème brûlée, μουλάρε. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Αυτό το πρωινό ρεσιταλάκι της Πιάρ μπορεί να με στείλει αδιάβαστη. Bonjour. Αμπαζούρ. Θα ξύπνησες, Ελένα? Όχι, κοιμάμαι ακόμα. Βιά εσύ. Τι είναι, καλέ? Τα νύχια μου. Τι έχουνε? Θέλουνε βαψίμο. Βαφτά. Άμα non, moi seul, je ne peux pas. Άμα σκύβω, μπορεί να πάθει το μπέμπε. Εντάξει, μην τα βάφεις. Je ne peux pas. Εγώ είμαι Παριζιέν κοκέτα. Πρέπει να μου τα βάψεις εσύ. Όχι, δεν θα στα βάψω εγώ, γιατί εγώ τώρα αρχίζω και φορτώνω. Άντε μη σου πω τίποτα πρωινιάτικο, μη χέσω τον τεγκόλ σου. Ελένα, la porte ανοίξε. Δεν μου λες πώς την έχεις, δικηρά μου, ότι εγώ είμαι το υπηρετικό προσωπικό εδώ μέσα? Α, δεν θα τα πάμε καλά. Γεια σου, Ελένη. Λίγο σε ενοχλώ. Μάριε, τι κάνεις, καλέ? Πώς δεν πήρες κανένα τηλέφωνο πριν να σε νοιαριστώ λίγο, γιατί τώρα είμαι και από τον ύπνο και με το μαύρο μου το χάλι με. Πάντα έχεις το μαύρο σου το χάλι. Δεν είσαι καθόλου chic, δεν έχεις φινές. Ποιον είπες, μωρή Λουί ντε φινές? Πώς με μειώνεις έτσι, μωρή, μπροστά στο παλικάρι? Εγώ έτσι κι αλλιώς σε βρίσκω σούπερ. Τα ακούς, πριντζέζα, τα ακούς, άκουτα. Και δεν μου λες, Μάριε, πώς ήταν αυτό το ξαφνικό? Α, σου φέρα τα CD. Έλα ρε, θυμήθηκες σου, Αριέμ? Αχ, δεν ήταν ανάγκη, μωρέ, δεν ήταν ανάγκη. Δεν έφερες και το μηχάνημα που τα παίζει? Λοιπόν, πάμε να κάτσουμε εδώ στην... Άστο καλύτερα. Πάμε στην κουζίνα να πιούμε ένα καφέ. Ωραία ιδέα, και στα φραπεδάκια είμαι πρώτος. Ελένα, βατύ, τα νύχια μου δεν μπορώ να τα βλέπω έτσι. Να μην τα βλέπεις. Ελένα, ο Κωνσταντάν θα σε πληρώσει. Μα πόσα παίρνει μια πεντικιουρίστα? Τι είπες, μωρή, με είπες και πεντικιουρίστα μπροστά στο Μάριο? Θα σε σκοτώσω. Μάριε, μην την παρεξηγείς τώρα, ξέρεις, αυτή είναι μια χαλίδα και είναι και έγκυος και τη κάνουν και όλα τα χατήρια, είναι και όλα. Ένας πονός, χιλιά μου. Τι έγινε, καλέ, τι έπαθες? Το μπεμπέ. Το μπεμπέ θέλει να βάψω τα νύχια και... Ναι, σιγά, μην πέσει το μπεμπέ, επειδή δεν έχεις βάψει νύχια! Ελένη, κοίταξε να δεις, επειδή η φάση βλέπω εδώ πέρα ότι είναι κάπως, να πηγαίνω εγώ. Εξάλλου έχω δουλειά και στο μαγάζι. Δεν θα χαθούμε, τα ξαναλέμε. Ναι, αλλά να μην τα αφήσουμε και έτσι, φλούβρε. Όχι πως είμαι ξελιγωμένη, αλλά τι κάνεις απόψε? Μαζί σου τα πάντα. Τα ακούσες, μωρή? Ωι, τα πάντα, τούτο. Αυτός τούτο, εσύ σούτο. Μάριε,
Τι θα έλεγες απόψε που έχω ρεπό να έρχομαι να μου πάρεις να πάω μια τσάρκα? Πολύ καλή ιδέα. Θες να περάσω κατά τις 10? Μια χαρά. Γεια σου, Ελένη. Αντίο. Αβά. Ελένη, τα νυχιά. Τώρα τι θέλεις, μωρέ, σου χώσω καμιά νυχιά? Δεν βλέπεις ότι εδώ έχω ταραβέρι? Πώς θα σου το πω στα γαλλικά? Τα γαδερί! Α, Ελένα, άμα έχεις ραντεβού, πρέπει να προσέχεις. Αυτό μου έλειπε, τώρα να ακούσω και συμβουλές. Μα πρέπει να είσαι πιο distingué. Τι είναι πάλι αυτό το distingué, σεξι? Ναι, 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 distingué. Μα πιο φινέσσα. Να το σπάλει ο ντεφινές. Δεν θέλω, Χριστιανή μου, να γίνω ντεφινές. Εγώ θέλω να είμαι Χατζηχρίστος, τραβαζόρι. Μπος μα αφού, φτιάξε μου ένα ζεστό, λε, s'il vous plaît. Γάλα. Καλά. Hello. Πειράζει που έρχομαι από εδώ. Τι ρωτάς, μωρή Ματίνα, σαν πως έρχεσαι και από πουθενά αλλού? Σκηνή κορδόνι, από εδώ έρχεσαι. Ροσμαρί Σαββά. Ακριβώς αυτό. Έχει τρονιαστεί σαν τη βασίλισσα του Σαββά. Je suis très bien, mademoiselle Ματίνα, merci. Σας έφτιαξα προφιτερόλ γιατί το τρώνε πολύ στη Γαλλία. Τι κάθεσαι, Ελένη, και κοιτάς τα χαζί? Δεν θα σερβίρεις? Όχι, αγάπη μου, όχι. Γιατί τώρα έρθει η Ματίνα και θα αναλάβει φουλ βάρδια. Ματίνα, πάρε το γαλά, φτιάχτης τα νυχιά, δώστης και γκατού, δώστης και σκατού και γεια σας. Κάτσε ρε Ελένη, πού πας? Φεύγω αγάπη μου, φεύγω και παίρνω τους δρόμους. Γλίτωσα! Με από ποιο γλίτωσε? Δεν καταλαβαίνω. Μάλλον από σένα, Ματίνα. Ελπίζω τουλάχιστον να ακολουθήσει τις συμβουλές μου το βράδυ στο ραντεβού και να είναι πιο ζωλή. Ραντεβού? Έχει Ελένη ραντεβού? Με oui, Ματίνα, έλα να κάνουμε κοσκούσα. Ελένα έχει φλερτ με Μαριό. Με Μαριό? Έχει Ελένη ραντεβού με γυναίκα? Με non, Μαριό γυναίκα. Μαριό άντρα. Και πολύ νοσημό, α. Μαριό άντρα. Α, είχα κι εγώ ραντεβού και εσύ ήταν και με το Μαρίκα. Όλες πια βολευτήκατε. Εσύ δεν το συζητάω, μας πήρες το καλύτερο παιδί. Το Κωνσταντάν. Ουί, και ό,τι αρχίσει να δείχνει κάποιο ενδιαφέρον. Τις προάλλες που παίρνα για το σπίτι μου, εγώ πόντιζα τον κήπο και μου λέει: Δεσποινής Ματίνα, είστε σαν λουλούδι, έτσι μου έρχεται να σας ποτίσω. Αλήθεια? Αμέ, και πήρε το λάστιχο και με έκανε λούτσα. Τι έχει σήμερα, μάνθο μου? Ούτε φιλιά, ούτε χάδια, ούτε καν μου είπες ότι είμαι η μοναδική σου αγάπη. Είσαι η μοναδική μου αγάπη, Πέγγι. Πέγγι! Φέγγι! Το φεγγάρι φέγγει. Καλά, ποιο φεγγάρι, αφού είναι απόγευμα. Ναι, αλλά το βράδυ θα φέγγει όμως, δεν θα φέγγει. Ναι, δεν αφιβάλλω καθόλου, αλλά πού κολλάει όλο αυτό? Α, τώρα κατάλαβα, ρομαντικό μου αγόρι. Θέλεις να βραδιάσει για να πάμε βόλτα στο φεγγαρόφωτο? Άσε μας, Βελίλα, που θέλεις και ρομάντζα τώρα. Ουχ, πολύ κακόκεφος μου είσαι σήμερα. Έλα να μανθούλη μου, σε πάρω γκαλίτσα και θα φτιάξουν όλα, μωρό. Τι να κάνω, τι να κάνω. Θέλω και την Μπέγκη, θέλω και το μωρό. Τι λες? Λέω! Θέλω να φέγγει, θέλω και νερό! Ναι, επίσης, 3 πουλάκια κάθονταν και πλέκανε πουλόβερ. Αμάν, σε λάθος σπίτι μπήκα. Όχι καλή, αυτό είναι. Μωρή Ροσμαρή! Καλά, μωρή, θα σκοτωθούμε! Δεν υπάρχει πουθενά, κρέμπλε! Δεν υπάρχει, κρεμπουλέ. Μη φωνάζεις, Ρόσμα, σε παρακαλώ. Μη φωνάζεις. Μα δεν υπάρχει. Έψαξα όλη την Αθήνα. Βγες έξω, μωρή. Βγες έξω, αν είσαι άντρας. Αν είσαι γαλίδα. Μακάρι η Ελένη να τη σκοτώσει, να ησυχάσω. Τι συμβαίνει, Ελένη? Τι φωνάζεις? Είσαι τραλή του εφόλα. Να σου πω φόλα, θα σου ρίξω εγώ εσένα. Άρα το μωρή. Αλλά αν πάθει κάτι, Ρόσμα, θα πάθει και ο γιος μου. Ιέ μου. Έχει το διάλογο. Πού το κρεβάτι μου, μωρή? Εγώ στο παιδικό το κρεβάτι θα κοιμηθώ. Ησυχία, ησυχία. Για το όνομα του Θεού, σκεφτείτε και λίγο τον ιό μου. Μα τι έπαθε το δωμάτιο της Ελένης? Δεν είναι πια το δωμάτιο της Ελένα, είναι το δωμάτιο του Μπεμπέ. Το δικό μου το δωμάτιο του Μπεμπέ? Με ουί, το Μπεμπέ είχε ανάγκη από ένα δωμάτιο πολύ πιο μεγάλο, et avec beaucoup de lumière. Κωνσταντίνε, μετάφρασε γιατί θα αρχίσω να δαγκώνω. Ναι, λέει ο Ρόσμαρι, καταλαβαίνω ότι το μωρό χρειάζεται ένα δωμάτιο μεγαλύτερο και με περισσότερο φως. Αλλά η Ελένη πού θα κοιμάται? Στο ξενωνά. Στο ξενωνά? Στο ξενωνάκι πάμε εγώ. Εμενό, Κωνσταντάν. Εσύ θα κοιμάσαι μαζί μου στο διπλό κρεβατί. Χριστός και Παναγία. Ρόσμαρι, νομίζω ότι το συμφωνήσαμε. Ο γάμος μας θα είναι λευκός. Δεν μπανάνε και φούξι. Εγώ θέλω αυτή τη στιγμή να τσακιστείτε να φέρετε τα έπιπλα στο δωμάτιό μου. Μα Ελένα, εσύ έτσι κι αλλιώς, μετά το δικαστήριο που θα χασείς, θα φύγεις μια για πάντα από το μεζόν. Και εμένα τώρα μεζόν τα φίδια. Δεν μου λέτε, μήπως έχετε κάνει καμιά συνωμοσία να με εκτοπίσετε από το σπίτι μου? Ποιος σου είπε, μωρή? Ποιος σου είπε ότι το δικαστήριο εγώ θα το χάσω? Ο Κωνσταντά! Μη με κοιτάς,
Ο Κωνσταντάν, μην ξεχνιόμαστε, καρσόνα, επειδή παρουσιάστηκε το πρόβλημα που λέγεται Ρόσμαρη, το αιώνιο πρόβλημα που λέγεται Ελένη παραμένει. Γαλίδα, φέρε εδώ το κρεβάτι μου, γιατί θα σε βάλω εσένα στο κρεβάτι του Προκρούστη. Μα δεν τα πέταξα τα επιπλά σου. Τα παιδιά που φέρανε τα επιπλά του μπεμπέ τα πήγανε κάτω στο υπογείο. Αγαπητή μου Ελένη, τώρα που το σκέφτομαι, δεν πας να μείνεις στο υπόγειο. Να έχεις την ησυχία σου, να ησυχάσω κι εγώ από τη μια σας. Και επειδή στο υπόγειο δεν έχουμε τουαλέτα, πάρε ένα γιογιό. Κατά κουζίνα θα πεθάνεις. Τι είπες, ας το διάλο. Ελένη, μαϊμουδομαχία θέλεις, μαϊμουδομαχία θα έχεις. Πάρ' το γιο σου ρε, γιατί κάπως έτσι ήταν ο γιος σου, πάρ' το πίσω. Με Κωνσταντάλα, vous êtes fou, είστε τελείως τρελοί. Πέγγι, πήγαινε τα ουίσκι. Πού να τα πάω, Νικόλα. Μια βόλτα στον εθνικό κήπο να ταΐσετε τις πάπιες. Τι που να τα πας, παιδάκι μου, στο Σταύρο. Τι Σταύρο μου λες εσύ τώρα. Εγώ κουβαλάω ένα σταυρό. Αχ, μάνθο. Όλα τα προτερήματα του κόσμου έχεις. Είσαι εργατικός, είσαι ειλικρινής, είσαι πιστός. Γιατί να μην μπορείς να μεταβιβάσεις αυτόν τον τέλειο χαρακτήρα σε ένα παιδί δικό σου. Οπ, σύρμα, ο τέλειος χαρακτήρας. Νικόλα, μη σου ξεφύγει καμιά χοντράδα. Σε παρακαλώ, ρε, τι με πέρασες. Γεια σου, Μάνθο, άσφαιρε! Βούλωσε τον μπάρο, αν μη σε βάλω να καταπιείς ολόκληρο το μπουκάλι. Γεια σου, Μάνθο, πώς από εδώ. Τι νομίζεις, τυχαία, ήρθα. Για σένα πέρασα. Και εγώ, ρε Μάνθο, νομίζεις, δεν σε σκέφτομαι συνέχεια. Αλλά θα έρθει κάποια στιγμή που θα θέλω να γίνω μητέρα. Τι θα γίνει τότε, θα έρθεις με τον Κρίνο και θα μου πεις ο κυρίος με τα σου. Όχι, θα σε. Αλλά τώρα τι θα σε. Τι να πω εγώ τώρα που το έχω κάνει έτσι κόλλο. Τέλος πάντων, έλα να καθίσουμε να σου πω κάτι. Σε παρακαλώ, έλα. Ναι, Μάνθο. Πέγγι. Λέμε τώρα, αν, πρόσεξε, αν ανακαλύπτουμε ότι έχω αφήσει έγκυο μια άλλη γυναίκα, θα χαιρόσω αν μπορώ να κάνω παιδί. Μα πώς θα γίνει αυτό, Μάνθο. Πρώτον είσαι στήρος και δεύτερον δεν με απατάς ποτέ. Ναι, είναι και αυτό, έχεις δίκιο. Λέμε ρε παιδάκι μου, αν υποθετικά μιλώντας, θα σου σπάζα τα μούτρα. Ρε Πέγγι, τι κάνεις εκεί αμέσως. Συγγνώμη, Μάνθο μου, μια υπόθεση έκανα. Αλλά και εσύ γιατί βασανίζεις, ρε πουλάκι μου, τον εαυτό σου, αφού το να γίνεις πατέρας είναι επιστημονική φαντασία. Ίσως όμως, Μάνθο, θα μπορούσες να υιοθετήσεις ένα παιδί. Αν το έχεις από μικρό, το αγαπάς σε δικό σου. Όπως η Γρούσα, στον Μπρέχτ, στον Κύκλο με την Κυμωλία, που αγάπαγε το παιδί περισσότερο από την ίδια του τη μάνα. Μάνθο μου, ναι, θα γίνω η Γρούσα σου. Αγάπη μου, αφού αγαπιόμαστε τόσο πολύ, ας ξεπεράσουμε το πρόβλημά σου. Ναι, Μάνθο, αυτό είναι. Θα υιοθετήσουμε ένα παιδί. Ναι, εντάξει, ας τα ξαναφτιάξουμε τώρα και μετά βλέπουμε. Μπράβο. Μπράβο ρε παιδιά, όπως βλέπετε όλοι χαιρόμαστε που τα ξαναβρήκατε. Και τώρα θα σας παίξω λίγη Γρούσα. Και τώρα γιατί να μας την πηδήξει τη χαρά. Έλα. Τι έγινε, δεν είναι εδώ Γαλίδα. Α, καλά τώρα η Γαλίδα. Η Γαλίδα τώρα θα είναι στον έκτο ύπνο και ο συγκάτοικός μου αν δεν κοιμάται θα μετράει κουμποσκίνια. Να φέρω να πιούμε κανένα κρασί. Πολύ καλά. Έχεις λευκό? Όχι. Δεν πειράζει, πιούμε κόκκινο. Ούτε κόκκινο έχω. Τι έχεις, ροζέ? Δεν έχω καθόλου κρασί. Και τι μου λες να πιούμε κρασί? Έτσι το είπα για να κάνω ένα χάι, αλλά από μέσα μου έλεγα Παναγία, μας πει ότι δεν θέλει κρασί. Πλάκα έχεις. Ναι, πλάκα έχω, να πιούμε τίποτα δεν έχω. Κοίταξε να δεις, Ελένη. Εδώ δεν ήρθαμε για να πιούμε. Αμάνι, πώς κολλάει αυτό, Να σου πω, μην αφήνεις τώρα και τη φαντασία σου να οργιάζει. Πολύ θα ήθελα, Ελένη, να την αφήσω. Οπα. Ξέρεις, Ελένη, εγώ στον έρωτα δεν είμαι καθόλου συμβατικός. Μ' αρέσουν τα περίεργα πράγματα. Για βάλε υπότιτλους. Κωνσταντά. Έλα επιτέλους. Συγγνώμη, βούρτσιζα τα δόντια μου. Μεντούζα. Μάλιστα, 2 ώρες, γιατί έχουν πιάσει πολύ πέτρα. Αυτό δεν είναι στόμα, αυτό είναι λατομείο. Πού πας? Να σπάσω την πέτρα με φουρνέλο. Ω, με Κωνσταντά, ας πια τις δικαιολογίες. Πρέπει να προσπαθούμε να είμαστε αληθινό ζευγάρι για τον μπεμπέ. Βιάζεσαι. Εσύ βιάζεσαι. Εγώ πάλι του αντίον. Κωνσταντά, τον μπεμπέ θα νιώσει απόρριψη. Και παπά, δε τέλει μαμό και θα έχει ψυχολογικό τραύμα. Υιέ μου, για να μην πάθεις εσύ τραύμα, πρέπει παπά φάει μαπά μαμά. Κωνσταντά, όλοι. Αν δεν είμαστε όλοι, είμαστε οι δυο μας και αυτό με φοβίζει. Κωνσταντά, όλοι στο κρεβατί. Μάλιστα, έρχομαι. Ήρθα, φεύγω! Πού πας!
Πάω να χτενιστώ. Να χτενιστώ γιατί λέω να αλλάξω κόμωση. Να πάρω μια τσατσάρα και να τα κάνω έτσι, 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 να γίνω αφάνα. Πώς τα θέλει. Λιλί. Λιλί, ναι, η Λιλί Ζωγράφου είναι πολύ ωραία συγγραφέα. Δεν ξέρω, έχεις διαβάσει αυτό το «Η αγάπη άνοιξε μια μέρα». Τώρα θα αργήσει λίγο περισσότερο. Κωνσταντά, Κωνσταντά, λε μπεμπέ. Τι είναι αυτό, καλέ, χειροπέδες, μπάτσος είσαι. Όχι, αλλά μ' αρέσει να με μπατσίζουν. Αμάν. Δε σε με, Λενή. Δε σε με και μετά βάραμε. Όχι, ρε Μάρια, μη μου τη χαλάς τη νύχτα, μη μου τη χαλάς. Μήπως έχεις κανένα μαστίγιο. Αλλά και με τη ζώνη μου αστιγώνεις, δεν τίθεται. Γιατί, Θεέ μου, γιατί να έχω το μαλακό μαγνήτη. Γιατί όποιον άντρα γνωρίζω να είναι μαλάκας. Έλα, Ελένη. Άφησε με να σε οδηγήσω σε πρωτόγνωρες ειδονές πώς αλλάξω τη ζωή. Όχι, δεν θέλω να την αλλάξω. Μια χαρά η ζωή μου. Απαράταμε. Συμβαίνει εδώ. Α, Ελένη. Ποιος είναι αυτός με τον οποίο εναγκαλίζεσαι εντός της οικίας μου, ένας μαλλιάς! Όχι, ένας ανομαλλιάς! Μα καλά, δεν έχεις διόλου τσίπα επάνω σου, γκαρσόνα! Δεν σκέφτεσαι ότι μπορεί να κατέβει ξαφνικά η Ρόσμαρη και να σε δει! Και τι θα πάθει, δεν θα σοκαριστεί, όταν την κάστρωνε στον καναπέ του μάθου ήταν καλά! Πάπης, έχει ιδέα! Δεν ανησυχώ για τη Ρόσμαρη, για τον ιόν μου ανησυχώ, ο οποίος θα δει τα έσχη με τα αθώα του ματάκια. Και πώς θα τα δει, ρε, μέσα από την κοιλιά, καλά, ποιος είναι ο γιος, ο Σούπερμαν. Πιθανώς να βγει και Σούπερμαν, αφού θα έχει σούπερ πατέρα. Ναι, καλά, τώρα μην σούπερ ξεράσω, εντάξει. Άκου να δεις από το σπίτι, δεν θα με διώξει ούτε εσύ, ούτε η κότα σου. Και μα γουστάρω να το κάνω, θα το κάνω αυτή τη στιγμή. Ωραία. Να προχωράμε. Μήπως μας βρίσκετε κανένα περιλέμε με καρφιά. Ακούστε, κύριε. Αν έχετε σκοπό να ερωτοτροπήσετε εντός της οικίας μου, θα αναγκαστώ να σας δαλαπίσω. Αχ, ναι. Κλώτσαμε. Βάραμε. Από την αρχή σε έκοψα ότι είσαι βιτσιόζος. Kinky boy. Kinky papa. Παίρνω έξω από το σπίτι μου, λεχρίδι. Έξω, έξω. Τι άλλο. Έτσι απλά θα σπρώχνεις. Ρίξε μου και καμιά κλωτσιά. Βρε, φύγε από εδώ. Άλλο μαλάρα. Ευχαριστώ. Φύγε από εδώ. Ευχαριστώ. Φύγε από εδώ. Έβγε, Ελένη. Μου κουβάλισες τώρα στο σπίτι και το μαρκίσιο Ντεσάντ. Απαράτα μας τώρα κι εσύ, εντάξει. Αν δεν πήγαινε στη γυναικούλα σου. Ποια γυναικούλα μου. Ούτε αν τη βλέπω δεν μπορώ. Όσο για να την αγγίξω, ακόμη και σένα πιο εύκολα θα σ' άγγιζα. Που λέει ο λόγος. Κι εγώ που λέει ο λόγος μπροστά σε αυτή τη μαζόχα που μου προέκυψε, ακόμα κι εσύ λιγότερο ανώμαλος μου φαίνεσαι. Ο Θεός με τιμωρεί, επειδή παρέβαινε τις αρχές μου. Και ήπια αυτό το ρώσικο δηλητήριο. Τι λες, μωρή, κατά κουζίνα για την βότκα, λες. Δηλαδή, αν έπινες τσίπουρο, δεν θα γινόταν τίποτα. Δες τώρα και από την καλή του τη μεριά. Τουλάχιστον, εσύ θα γίνεις πατέρας. Αυτό με κρατάει. Ο πολυπόθητος ιός. Και θα τον κάνεις εσύ αυτό τον πολυπόθητο ιό, να μην τον ποθεί καμία. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος, Ελένη. Θα είναι ένα υπέροχο παιδί, άκρος φυσιολογικό, το οποίο βέβαια θα ακολουθήσει τις αρχές μου. Θα μελετά τουλάχιστον ένα δεκάωρο την ημέρα, θα πάει και στο κατηχητικό του και σκέφτομαι να του δώσω δύο ονόματα, ένα χριστιανικό και ένα βυζαντινό. Και ποια θα είναι αυτά τα ονόματα του πολυπόθητου ιού? Σκέφτομαι να τον ονομάσω Χρυσοβαλάντι Ναρσί. Ναρσί κανείς ή να μυρσί. Δεν μου λες, μήπως πρέπει η Ρόσμαρη να κάνει έκτρωση. Ελένη, είμαι τόσο κουρασμένος που δεν μπορώ ούτε να σε υβρίσω. Άμα δεν μπορείς να βρίσεις, να ανάψω και ένα τσιγάρο, για τη χαρμάνια σε ρε παιδάκι μου. Ο καπνός με ενοχλεί τα μάλα, αλλά από το να πάω πάνω μαζί της, προτιμώ να πεθάνω από ασφυξία. Να σου πω πάντως την αλήθεια, εγώ αυτήν τη ζηλεύω. Όχι γιατί είναι πιο μπάνι και γκόμενα από μένα. Ελένη, τα ελληνοβαρβαρικά σου. Παράτα μας, μωρέ, ούτε γιατί πρόκειται να σε παντρευτεί, αλλά γιατί αυτή θα γίνει μητέρα. Εγώ χλωμό το βλέπω. Ένα περίεργο πράγμα, ρε παιδί μου, είναι της μοίρας μου. Όποιος άντρας μου τυχαίνει, είναι κουλός. Δεν σε έχω δει ποτέ με κανένα μονόχειρα. Αμάρε, Κωνσταντίνε, σοβαρά σου μιλάω. Κουλός, εννοώ πυροβολημένος, γεια σου. Κουλός, πυροβολημένος, γεια σου. Κάτσε να το εννοήσω. Πυροβόλησαν κάποιον και έμεινε χωρίς χέρι. Το γεια σου που κολλάει. Άρε, Κωνσταντίνε, εμείς για να συνεννοηθούμε θέλουμε λεξικό. Εμένα μου ήρθε και ο πρώτος. Ο πρώτος. Τι πρώτος είναι αυτό τώρα, πώς λέμε, πρώτος και καλύτερος, πρώτος στη τάξη. Ναι, καλά, λέγεσαι μαλακίες, με ανανορίζεις. Ελένη. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, ξέρεις κάτι. Ένα σωστό κόμενο είχα στη ζωή μου, στα 17 μου. Μόνο που πούσης πήγε και έκανε μια ληστεία, ακόμα μέσα πρέπει να τον έχουμε. Ελένη. Ελένη. Thank you.
Έλα ρε Μάνθο, πάμε στο κρεβατάκι μας. Όχι, εγώ λέω να δούμε ταινία στο βίντεο. Καλά, συγγνώμη, είναι ανάγκη να δούμε ταινία στο βίντεο για να φτιαχτούμε. Όχι ρε παιδάκι μου, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ ότι έχω αγοράσει ταινία για βίντεο. Να, εδώ τις έχω, περίμενα να τις δείξω. Λοιπόν, τρεις άντρες και ένα μωρό. Κοίτα ποιος μιλάει με ένα μωρό και το baby boom. Με ένα μωρό επίσης. Ακριβώς, το μωρό της Ρόσμαρη. Καλά, αυτό ούτως ή άλλως θα το δούμε σε λίγο καιρό live. Ναι, θα το δούμε live, αλλά θα το κρατήσουμε στην αγκαλιά μας. Πώς δεν θα το κρατήσουμε, ρε Μάνθο, ο Κωνσταντίνος κολλητός σου είναι. Δεν θα το κρατήσουμε. Ναι, βέβαια, κολλητός είναι ο Κωνσταντίνος. Αλλά θα το κρατάω συνέχεια. Έλα, ρε Μάνθο μου, ξεπέρασε επιτέλους τη στηρότητά σου. Θα κρατάς συνέχεια το μωρό που θα υιοθετήσουμε εμείς. Όχι, εγώ θέλω το μωρό της Ρόσμαρη. Αυτό είναι του Κωνσταντίνου και της Ρόσμαρη. Ναι, του Κωνσταντίνου είναι. Δεν μου λες. Θα υιοθετήσουμε ένα από το Κόσοβο ή από το Ζαΐρ ένα μαυράκι. Τι λες μωρέ που θα έχει ο Κωνσταντίνος το ξανθό γαλανομάτι και εγώ θα έχω το μαυράκι, το στούπικο, το μαύρο. Ρε Μάνθο παπά, ποιος που ο Κωνσταντίνος θα κάνει ξανθό γαλανομάτι. Ε, ξέρω κι εγώ. Μπορεί να πάρει από κανένα θείο του. Λέμε τώρα, πολλά γίνονται. Άσε με ρε παιδί τώρα. Τι είναι καλά, τι έγινε. Κωνσταντίν, Ελένα, τι κάνετε εκεί πέρα? Εγώ το μόνο που θυμάμαι είναι για ένα χρυσό βαλάντι. Δεν μου λες ρε, πρωτού κοιμηθούμε μου έλεγες ότι ο βαλάντις πήρε χρυσό δίσκο. Τι ασυναρτησίες λες, Κασόνα. Ρόσμαρη, συγγνώμη, φαίνεται ότι αποκοιμηθήκαμε με την Ελένη στον καναπέ. Ναι, σίγουρα ο καναπέ είχες κοιμηθεί και με μένα και ήμουν έγκυος. Ελένη, αύριο πρωί-πρωί να πας δοκτώρ να κάνεις εξετασία. Σιγά μωρή μη σου φάμε τον άντρα τον καρπερό. Αν θες να μάθεις, ούτε να μου το δει. Και σιγά μη συνευρεσκόμουν εγώ μαζί σου, Κασόνα. Και πάω αμέσως να πληθώ με Μπεταντίν, γιατί μετά την πολύ ωραία επαφή θα έχω γεμίσει οπωσδήποτε καρσονομικρόβια. Μη φοβάσαι, τα μικρόβια μόλις σε πλησιάζουν, πεθαίνουν μόνα τους, αυτοκτονούν τόσο δηλητήριο που βγάζεις. Και εσύ αγαπητή μου, κακός ανησύχησες, σε σκέψου και τον ιό μας, κάθισε. Καλημέρα Ελένη, έφερε ένα δώρο για το παιδί. Αυτό το αυτοκίνητο, ό,τι πρέπει για αγέννητο. Ευχαριστούμε, Ρωτήλε, για το δώρο σου. Όμως θα σε παρακαλούσαμε από εδώ και πέρα να φέρνεις τον ιό μας μόνο βιβλία. Το παιδί θα λατρεύει τα αυτοκίνητα. Αν μοιάσει με τον πατέρα του, δεν το νομίζω. Εγώ νομίζω ότι η κυρία μου άρχισε να φουσκώνει, α. Σιγά, κάνε πλάκα, είναι αφού είναι πολύ νωρίς. Κι όμως, ο ιός ο δικός μου πιθανώς να βγει πολύ ανεπτυγμένος. Σαν να μου φαίνεται και εμένα ότι η κοιλιά είναι λίγο πιο φουσκωμένη. Μια εδώ. Μου επιτρέπετε? Σαν να κλωτσάει λίγο. Έλα ρε, κλωτσάει από τώρα και να το κλείσει. Για να ακούσω. Ωρε να σου το Πανάθας. Ποιος Πανάθας? Ο δικός μου ο ιός αποκλείεται να ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Δεν είσαι καλά. Αυτός με το που θα βγει από την κοιλιά θα κουνάει πράσινο κασκόλ. Το πολύ πολύ να κουνάει η κίτρινη σημαία με το δικέφαλο ετώ επάνω. Τι σάε! Σιγά με βγει χαλούμι το παιδί. Χαλούμι? Τι σχέση έχει το κυπριακό χαλούμι? Και ποια ΣΑΕΚ? Εγώ εννοώ τη σημαία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Αυτή το πολύ πολύ να κουνάει ο ιός μου και σε παρακαλώ πολύ να σταματήσεις να ασχολείσαι μαζί του. Όχι, δεν θα σταματήσω να ασχολούμαι και θα τον βλέπω και κάθε μέρα. Εάν θέλω. Θέλεις, δεν θέλεις, θα τον βλέπω. Με ποιο δικαίωμα? Με το δικαίωμα του πατέρα. Τι έγινε ρε παιδιά? Σε πάω βρε. Τι είπες βρε? Δεν μπορώ να το κρατήσω άλλο μέσα μου. Κωνσταντίνε, Ρόσμαρη, σας ζητάω συγγνώμη, αλλά από την πρώτη στιγμή δεν είχα το κουράγιο να αναλάβω τις ευθύνες μου. Δηλαδή, ρε αθεόφοβε. Κάτσε μια στιγμή να στο πω στην καθαρέβουσα. Ρε καραγκιόζη, σκάρωσες όλο αυτό εδώ το μπαρμπούτσα, λωτιτάχα και καλά ο Κωνσταντίνος με τη Ρωσμαρή φίκι φίκι και εσύ στο παντελόνι σου φυρίκι για να τις καπουλάρεις. Δηλαδή, δεν είσαι τζούφιος? Όχι, ευτυχώς. Αν μη είσαι δυστυχώς. Είσαι ολόκληρος τζούφιος. Γιατί είσαι κενός από κάθε ηθική αξία. Παλιάνθρωπε, ανεύθυνε, καθήκη. Μεγάλωνα το παιδί μου καθάραμα, με λάθος πατέρα. Je te déteste, cochon. Ήμουν ένας ανακέφαλος playboy. Δεν μπορούσα να γίνω πατέρας, συγχωρέστε με. Δεν ξέρω τι θα κάνουν αυτοί οι δύο. Να δω μια άλλη φίλη μου πώς θα σε συγχωρέσει. Ποτέ δεν θέλω να το ξαναδώ στα μάτια μου. Πεπουλίνη μου, δεν ξέρω αν σε παρηγορεί αυτό, αλλά τουλάχιστον δεν είναι τζούφιος. Χαίστηκα, Ελένη! Τι με νοιάζει εμένα, μα είναι να κάνει παιδί με άλλη! Ποιος είχα! Τα νεύρα μου.
Ρε Νικόλα, καταλαβαίνεις τι μου συμβαίνει. Αυτή τη στιγμή έχει αναποδογυρίσει ολοκληρή μου η ζωή. Θα πάω και θα του σπάσω τα μούτρα. Ρε Πέγγι, δεν αξίζει τον κόπο. Και εσύ πρέπει να χειριστείς το θέμα με αξιοπρέπεια. Και όταν το συναντήσεις, το καλό που σου θέλω να συμπεριφερθείς κόσμια. Σαν πραγματική κυρία, ρε. Εσύ, ρε Λένη, τι θα έκανε στη θέση μου. Θα του σπάγα τα μούτρα. Σιγά ρε Πέγγι, ρε, τι βαράς ρε παιδάκι μου, τι ξύλο έχω φάει αδερφάκι μου ο άνθρωπος. Έχει χάρη που μου έδωσε η Ελένη τριέρια μυστικά, αλλιώς θα σε κόβα φέτες. Τένε και ξεγάνοτε. Κάτσε, ρε Πέγγι, να σου εξηγήσω. Πέγγι, πού πας, ρε. Έκανα ένα λάθος, ρε Πέγγι, το παραδέχομαι, αλλά εσένα αγαπάω. Ρε, αν είναι έτσι, αγάπη, την επόμενη φορά θα πάω να βρω κάποιον να με μισεί. Ρε Πέγγι, τώρα φεύγεις, Πέγγι, μη. Και βαράνε όλοι το ίδιο μάγουλο, ρε γαμώτη μου. Κωνσταντά, Ελένα. Ροσμαρί. Ξεκουμπίζεσαι! Ναι, oui, ξεκουμπίζομαι. Δεν έχω πια καμιά θέση εδώ μέσα. Κωνσταντά. Bon chance, Ροσμαρί. Θα σου χρειαστεί καλή τύχη με το μάνθο πατέρα του παιδιού σου. Adieu. Betadine. Ελέν! Τι λέν? Ροσμαρί μου, τώρα να σου πω ότι στην χωριά που φεύγει ήταν ψέμα και δεν θέλω. Merci beaucoup για τη φιλοξενία και συγγνώμη αν σα έγινα βάρος. Βάρος. Σήκω το βάρος γιατί ήσασταν και δύο, αλλά. Δεν βαριέσαι, βρε, περασμένα, ξεχασμένα. Πάντως, Ελένα, ξέρεις, πιστεύω ότι η μόνη γυναίκα που πρέπει να είναι σε αυτό το σπίτι είσαι εσύ. Μην της δίνεις και πολύ θάρρος τώρα, άντε, χαιρετηθήκαμε. Au revoir. Au revoir, γλυκιά μου, au revoir. Au revoir. Δεν το πιστεύω ότι έβγε η Γαλίδα. Γιατί εγώ το πιστεύω. Σώθηκα την τελευταία στιγμή. Μήπως ξαναγυρίσει, βρε, Ελένη. Τι να ξαναγυρίσει, καλά να κάνει. Πάει τώρα αυτή. Ξεκουμπίστηκε. Επιτέλους μόνη! Όχι ότι αυτό είναι και το καλύτερο πράγμα του κόσμου. Το χειρότερο είναι. Πάω να μελετήσω στο γραφείο μου εγώ. Και εγώ πάω να σταυρολεξίσω στο... Πάει αυτή τώρα, τη φορτώνεται ο μάνθος. Και η Πέγγι πώς το πήρε? Η Πέγγι μαύρες πλερέζες. Α, πολύ χαίρομαι. Τι χαίρεσαι, μωρή, χαίρεσαι με τη δυστυχία της κοπέλας. Δεν έχω πάρει, Ελένη, μόνο εγώ θα υποφέρω από τους άντρες. Ποιους άντρες, Ματίνα? Αυτούς που δεν έχω. Καλά, είσαι τζαζ. Και δηλαδή τώρα ο κύριος καθηγητής είναι ελεύθερος. Μέσα είναι στο γραφείο του. Γιορτάζει την ελευθερία του γράφοντας για τους μπιντέδες στο Βυζάντιο. Εσωληνώσεις ήσαν. Συγγνώμη, ενοχλώ. Τα μάλα. Πολύ χαίρομαι. Που ενοχλείτε τα μάλα? Όχι, που γλιτώσατε από αυτή την περιπέτεια. Το μόνο κακό είναι ότι είχατε αρχίσει να χειρόσαστε με το παιδί. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είχε αρχίσει να με συγκινεί η ιδέα ότι θα κάνω ιό. Πάντα μπορείτε να κάνετε έναν ιό. Μητέρα προσφερόμενη πάντως υπάρχει. Ποια? Εγώ. Και θα κάνω ιό με έναν ιό? Γιατί εσείς, Δεσποινή, είστε το ιό της δυσεταιρείας προσωποποιημένος. Αχ, εδώ το είχαμε κάνει με την Πέγγι. Σε εκείνο το τραπέζι το είχαμε κάνει με την Πέγγι. Σε αυτόν εδώ τον καναπέ το είχαμε κάνει με την Πέγγι. Τι ρομαντικός έρωτας. Μου λείπεις, ρε γαμώτο μου, μου λείπεις! Πέγγι, ήρθες! Πέγγι μου! Πού μάθος! Ροσμαρί, πού θα πάει τέλος πάντων αυτή η βαλίτσα! Εσύ! Και μην νομίζεις ότι θέλω να σε παντρευτώ. Σε έχω χεσμενό! Αλλά είσαι ο πατέρας του παιδιού μου, το οποίο και θα αναγνωρίζεις. Ναι, ασφαλώς, δεν... Και ώσπου να γεννιέται, κάπου πρέπει να μένω, ε. Και θα μένω εδώ. Έλα. Ήλθα. Και τώρα θα ήθελα να... ένα γκατό. Πήγαινε αμέσως να μου φέρεις μια crème brûlée. Ησυχία, ε. Εσπέσια. Ωραία. Το γρουσούζεψα. Αχ, Ελένη, τον έχασα. Τι έγινε, ρε Πέγγι, ποιος πέθανε? Ο έρωτάς μου. Αισυχτήρ, μωρή ηλίθεια. Αισυχτήρ και με τρόμαξες. Πενθώ για τη ζωή μου, Ελένη, όπως λέει και η μάσα στο γλάρο του Τσέχοφ. Να σας παίξω λίγο. Όχι, όχι. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς, κύριε Βυζέντινο, τέτοιε. Η Ελένη όμως είναι η καλύτερη μου φίλη. Και θα είμαι εδώ από το πρωί μέχρι το βράδυ για να με παρηγορεί. Όχι! Όχι! Ελένη, καταλαβαίνεις εσύ. Είμαι πληγωμένη.
Θέλω να θρυνήσω. Α, αγορείω με η δύσμηρη Ηλέκτρα. Ελένη, πάρ' την Ηλέκτρα πάνω στο δωμάτιό σου και θα της κάνω ηλεκτροσοκ. Άι, μωρί, πάμε πάνω. Σιγά, σιγά, μη φωνάξεις. Μα τι γίνεται με αυτό το θέατρο. Δεν υπάρχει μια ηρωίδα που να έχει ένα βουβό πόνο. Όλες γκαρίζουνε. Σκάσε, σκάσε. Κωνσταντίνε, μπορεί να με έβρισες και με το δίκιο σου δηλαδή. Αλλά είσαι ο μόνος φίλος που έχω και ήρθα να κλάψω στον ώμο σου. Άσε, παρηγορούμε άλλον σήμερα. Έχει έρθει η πρώην σου και ανέβηκε πάνω με την Ελένη να κάνει την Ηλέκτρα. Είναι εδώ. Ναι, μάλιστα. Η γκαρσόνα βιού και μας γκαρσονοβουρλίζει. Πέγγι! Ναι. Πέγγι, κατέβα κάτω, σ' αγαπάω! Παιδάκι μου, σταμάτα! Πέγγι! Σταμάτα, μωρέ! Θα μας φέρουν την αστυνομία! Δεν θέλω! Σκάσε με! Ακούς να μου πει ότι μ' αγαπάει! Το ψεύτη! Ότι σ' αγαπάει, ρε Πεγκουλίνη, πώς να το κάνουμε αυτό κι εγώ το πιστεύω. Άσχετα που είναι σαν μπουρογαμίκουλας. Τι θες να πεις, Ελένη μου? Δηλαδή με έχει πατήσει κι άλλη φορά. Τώρα τι να σου πω, ρε Πέγγι. Ρε, μήπως ήρθε η ώρα να σου το πω. Γιατί αν το έχει ξανακάνει η Ελένη, στο λέω, Ελένη μου, θα είμαι εδώ από το πρωί μέχρι το βράδυ και θα κλαίω όλη μέρα. Ποιος να σε απαντήσει, καλέ, ο Μάνθος? Ο Μάνθος είναι άγιος άνθρωπος. Και τώρα που το σκέφτομαι, να δεις ότι δεν το προκάλεσε καν αυτός. Να δεις αυτή η Γαλλίδα τον βίασε. Λες? Σίγουρα πράγματα, παιδί μου. Να μου έλεγες για τον Κωνσταντίνο, που είναι αλανιάρης, αλλά για τον Μάνθο, βρε. Ο Μάνθος είναι και τα μυαλά στα κάγκελα. Τότε, Ελένη μου, αλλάζουν τα πράγματα. Γιατί αν με απάτησε μόνο μία φορά, θα δείξω μεγαλοκαρδία και θα τον συγχωρέσω. Μπράβο, ρε Πέγγι μου, να δείξεις. Να δείξεις μεγαλοκαρδία, να μην πάμε εμείς από καρδία. Ελένη, θα τον συγχωρήσω, αλλά θα τον τζιγαρίσω. Εντάξει, ρε κορίτσια, εντάξει, τι να κάνω. Τόσο καιρό κολλητάρια είμαστε. Θα θέσω τη γοητεία μου στην υπηρεσία σας. Σιγά, ρε Νικόλα, ο Μπαντέρας. Αν αγαπείς ψωνάρα, βρήκες ευκαιρία να ξεσαλώσεις. Νικόλα, θέλω πάθος, έτσι. Με το που θα σκάσει μύτη, όχι η Μανουέλα, η αυτοκρατορία των αισθήσεων, μου σου πω. Καλά, και θα ξανάρθει αυτός από εδώ. Αν θα ξανάρθει, θα ξανάρθει. Γιατί φρόντισα να το διαρρεύσω στη μεγαλύτερη κουτσομπόλα της Αθήνας, στην κατακουζίνα. Καλά, πάω κι εγώ κατακουζίνα για να πλύνω ποτηράκι. Καλησπέρα, φιλενάδες. Από το ψυχαναλυτή έρχομαι. Φαίνεται. Και δεν μου λες, Ματινάκη, τι σου είπε, να πας να παραδοθείς μόνη σου? Όχι, καλέ, αυτοπεποίθηση μου είπε. Μου είπε να μην το βάζω κάτω και όλο και κάποιος θα τσιμπήσει. Γι' αυτό και εγώ ξέχασα τον καθηγητή και επανέρχομαι στον παλιό καλό Νικόλα. Μακάρι, Ματίνα, μακάρι. Που ξέρεις, καμιά φορά γίνονται και αυτά άμα του την πέσεις. Ελενάκη μου, λίγο η επιμονή, λίγο το βολανάκι. Θαύματα γίνονται. Να το και το καλό παιδί. Άντε, μωρή, όρμα, όρμα. Καλησπέρα, Νικόλα. Θέλω κάτι που πίνουν οι πολύ καυτές γυναίκες. Γιατί, θα έρθει καμιά φίλη σου? Τι παρέχουμε αυτό? Ένα Bloody Mary, Νικόλα. Σου πω ότι τέφταξε με άλλον. Μάρθο, με έχει γνώσκης πολύ καλός. Δεν είμαι κουτσομπόλης. Αλλά μου είπε ότι γνωρίζονται πολύ καιρό σαν φίλοι και ότι ξαφνικά ανακάλυψαν ότι ο ένας είναι πλασμένος για τον άλλον. Ο ηνοχός, παιδί μου! Σύρμα, οι κατίνες. Παίξε πάθος. Νικόλα, αγάπη μου! Τι? Α, ναι, μωρό μου, σου έρχομαι. Αγάπη μου, Νικόλα, φίλα με, έχεις 2 λεπτά να με φιλήσεις. Κάτω τα χέρια σου από τη γυναίκα μου, ρε κόμενε Μητασιόν, γιατί αυτό εδώ το μπαρ θα γίνει ο τάφος σου. Όπα ρε παλικαρά, μήπως θες καμία να μετρήσεις τα δοντάκια σου. Μάνθο, τι θέλεις εδώ, τώρα ανήκω σ' άλλον. Σε ποιον μωρί, σε αυτό τον γλέμπουρα? Κάτω τα χέρια σου, ρε, κάτω τα χέρια σου. Μάρθο, όχι βία. Μήνε παιδιά, μη, όχι στον μπαρ, όχι, είχε ποτέ δια το παλικαρά. Σας παρακαλώ. Γιατί μου είπες να ρωτήσεις τον Νικόλα που ήξερες για την Πέγγι? Δεν μπορώ να σου εξηγήσω τώρα, ρε Ματίνα, κόπτε τώρα. Τι λέμε εξήγησε στο σπίτι, ότι τα κάνετε όλα για να γελάσετε στο πιπλάνι μου. Δεν σε ξαναλέω. Δεν σε Ώστε ήταν σικαίο ο έρωτας με τον Νικόλα, ε! Ναι, μωρέ Μάνθο, δεν το ξέρεις τώρα το παλιό, το καλό, το κόλπο της ζήλιας. Το οποίο φυσικά σκέφτηκε η Ελένη Κολπατζού. Εγώ, Μάνθο μου, εσένα αγαπώ. Και θα αγαπώ και το μωρό της Ρόσμαρη. Σαν δικό μου θα το έχω. Εγώ λοιπόν διαφωνώ καθέτος. Πώς θα μεγαλώσει σωστά αυτό το μωρό, εκτός πατροπαράδοτης οικογενειακής αιστείας? Ο Μάνθος οφείλει να παντρευτεί τη Ρόσμαρη όπως ακριβώς τα έπρατα και εγώ. Αφού η Ρόσμαρη δεν γουστάρει το Μάνθο και ο Μάνθος δεν γουστάρει τη Ρόσμαρη. Να γουσταριστούν με το ζόρι δε σπιντής, όπως λέτε κι εσείς. Εγώ δηλαδή γιατί θα καταπιεζόμουν? Γιατί εσύ δεν είσαι κανονικός άνθρωπος, είσαι μια μούχλα, 100 χρόνια πίσω ζεις. Και ποιοι είναι οι κανονικοί άνθρωποι, γκαρσόνα? Οι μπάτε σκύλια λέστε σαν και σένα? Ναι, ρε, γιατί έχεις κανένα πρόβλημα.
Ρε ανενημέρωτοι άνθρωποι, ξέρεις πόσα παιδιά γεννιούνται σήμερα εκτός γάμου. Και αν είναι και οι γονείς τους σωστοί, μια χαρά μεγαλώνουν. Λοιπόν, παιδιά, το παιδάκι θα το μεγαλώσουμε όλοι μαζί και θα είναι και γαμώτα παιδιά. Άμα σας μεγαλώσει το παιδάκι η Ελένη, καήκατε. Μάλλον θα πρόσεχε. Μη σου πω καμιά κουβέντα τώρα, το θες να μην κάνω μια χαρά. Ηρεμήστε, ρε παιδιά, ηρεμήστε. Θες να τα ακούς τα πινελίκια σου, παιδιά, και αυτά μου πει εμένα. Αν αγαπήσει τον εαυτό σου, μπουκλα. Mes amis, συνέβη quelque chose d'incroyable. Qu'est-ce qu'il y a, Rosemary? J'ai visité le docteur et il m'a dit. Τι μαντρεύει, ρε παιδιά, δεν πιστεύω το να θέλει κανένα γάλα από στάνη. Όχι, όχι, λέει ότι πήγε στο γιατρό και τη είπε. Qu'est-ce qu'il a dit? Συγγνώμη που μιλάω en français συνέχεια, αλλά είμαι πάρα πολύ ταραγμένη. Πήγα στο γιατρό για να κάνω εξετάσει. Ξέρει, να δούμε τον μπεμπέ και δεν είδαμε τον μπεμπέ. Γιατί είχε πάει στην αιμά? Non, δεν υπάρχει μπεμπέ. Δεν είμαι γιος. Ο γιατρός την πρώτη φορά είχε κάνει λάθος. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Γίνονται, Ελένη μου, γίνονται μια χαρά. Και μια φίλη μου το έχει πάθει. Εμένα το έχει πάθει μια φορά ένα πικινουά. Πάψε, Ελένη. Μα τότε πες μου πικινουά, Ρόσμαρη. Πού οφείλονται οι πόνοι στην κοιλιακή χώρα και η κατεξακολούθηση ορέξεις για περίεργα πράγματα όπως crème brûlée. Και εκείνα τα νυχιά που δεν μπορούσες να σκύψεις να τα βάψεις. Φαίνεται θα ήταν ψυχολογικό. Συγγνώμη που σας ταλαιπώρησα. Πάντως καλύτερα που έγινε έτσι. Τώρα το πρώτο σου παιδί Μάνθο θα είναι καρπός αληθινού έρωτα. Θα είναι το παιδί μας Μάνθο να κανονίσουμε τον άλλο μήνα τους γάμους μας. Αυτές, ρε παιδάκι μου, γρήπες του φθινοπόρου. Έχω ακούσει ότι αφήνουν πολλά κουσούρια με χρηστηρότητα. Δεν μας αδειάζεται τώρα σιγά σιγά την γωνιά να ησυχάσει και το κεφαλάκι μας. Πρέπει να φεύγω κι εγώ. Θα γυρίσω πίσω, Γαλλιά. Κρίμα γιατί είχα αρχίσει να συνηθίζω την ιδέα του μπέμπε. Κωνσταντά. Απόψε το βράδυ θα είμαι στο hotel. Αν θέλεις, έλα για να πιούμε μια βοτκά. Ο Ιησούς Χριστός νικά. Αντίο, mes amis. Έλα, γλυκιά μου, αντίο. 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 Ωχ, Παναγιά μου, θα ησυχάσει το κεφάλι μας καλά. Δεν θέλω να δω άνθρωπο, τουλάχιστον για ένα μήνα. Ούτε κι εγώ, αλλά θα δω. Όχι πάλι. Άνοιξε πέτρα. Αγαπημένοι γείτονες και φίλοι, Κωνσταντίνε και Ελένη, ήθελα πρωτού φύγω να σας αποχαιρετήσω. Πού θα πας, μωρή με το Ράσο? Στον άλλο κόσμο. Μπράβο. Ματίνα, στον άλλο κόσμο που θα πας, κοίτα μη γίνει σύννεφο. Τι λες, μωρή? Βαρέθηκα πια να με πλησιάζει άντρας. Θα παντρευτώ τον Χάρο. Και τον ρωτάτε να σας θέλει κι αυτός? Δεν αστειεύομαι. Θα βάλω τέλος σε αυτή την άχαρη ζωή. Αγόρασα και πιστόλια πάνω να λουδοπώ στην Ομόνοια. Ματίνα!